Μια κουμπάτα και αριστερά και να βάλεις το κόκκινο. Έτσι, χωρίς να κάνεις. Να μην απλά. Έχεις και τέτοιο ρε μαλάκα και οικονομός, ναι. Και τώρα, το δεύτερο και το τρίτο είναι το δύσκολο. Μου θυμίζει Mr. Bean μια τέτοια επεισόδια. Mr. Bean, τι Mr. Bean ρε μαλάκα καμένε. Πώς από τον άλλο, Όχι ρε. Αυτό είναι το τέτοιο ρε μαλάκα. Σιγά θέλει μαλάκα. το αφήνω και κάνει. Γιάννη, ο Γιώργος, του παίζει ο Γιώργος αυτή τη μαλακία. Άντε μαλάκα, ακόμα το άλλο που είναι πιο δύσκολο πόση ώρα θα κάνεις. Ναι, το πιο δύσκολο πόσο ώρα κάνει. Γυρίσου το κάτι πιο μικρό αυτό. Εδώ είναι η μαλακία που είναι μικρά τα άλλα ρε αυτό. Δεν δουλεύει τα μαλάκα. Μετά έτσι είναι όλα ρε μαλάκα, τι περιμένεις, δυσκολεύει, τι περιμένεις, να είναι το εύκολο πάντα. Όχι μαλάκα, αλλά είναι πολύ μικρό. Εδώ λίγο να σου κοστομώ σε γαμάει, φτιάχνει το τέτοιο να πούμε. Τι ξέρω εγώ ρε μαλάκα. Ό,τι αν παίρνει. Εδώ μαλάκα Είναι και θέμα και mouse ρε μαλάκα. Ίσα ίσα είναι να το δουλεύει. Ξέρω εγώ τι να σου πω.